Καλησπέρα σας, είμαι ο Mr. Andrew και σήμερα λοιπόν θα παίξουμε Poppy Playtime Chapter 2 Part 2. Την προηγούμενη φορά είχαμε τελειώσει στο Musical Memory και σήμερα θα παίξουμε το Wack a Waggy. Οπότε πάμε εδώ πέρα πάνω στο Control Panel. Τραβάμε το μοχλό. Μπαμ. Whoa, you did fantastic. Τα πήγα απίστευτα, Permission to be this smart. Mommy is super proud of you, but I'm sure Ότι η she's μητέρα είναι already πολύ told you περήφανη that για μας. herself. Our next game is Wack a Waggy. Wack a Head Waggy. downstairs and have fun. Οπότε για άλλη μια φορά να ακολουθήσουμε τη μητέρα μας, λέει. Μπαμ. Οπότε έκλεισε το Musical Memory και άνοιξε το Wack a Waggy. Οπότε πάμε κατευθείαν. Άμα το Wack a Waggy τι είναι ακριβώς? Αν κλείσει θα μπορώ να βγω. Για να δούμε. Τι είναι το Wack a Waggy? Welcome to Wack a Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. Οπότε πρέπει να είμαστε γρήγοροι σε αυτό το A παιχνίδι. dual palm grab pack will be provided to Θα you δοθεί σε for εμάς this ένα grab pack. test. Ναι, εμείς το έχουμε ήδη. Around you are 18 sizable holes. Υπάρχουν An τρύπες. adorable Huggy Wuggy toy Όχι, could appear θα at βγαίνουν από any εκεί one of μέσα. these holes. Όχι, δεν παίζει. If one comes out, hit Και it άμα with βγαίνει your θα grab πρέπει... pack. Θα πρέπει να του δίνουμε μουτζά. Έτσι. That's all. Good luck. Όχι, μπρο, αποκλείεται. Όχι, δεν παίζει, μπρο, όχι. Θα πάθουμε καρδιακό. Αποκλείεται. The toys in this game used to have strings. Τα παιχνίδια σε αυτό So το that παιχνίδι they είχαν pulled back and σκοινιά got από too πίσω, ώστε όταν close ερχόντουσαν to πολύ the κοντά στο children. παιδιά να τραβούσαν πίσω. Have fun. Δεν θα πω. Ωραία, μισό λεπτάκι λίγο. Πρώτο λάθος. Brightness στο τέρμα. Ναι, κυρίες και κύριοι, θα βάλουμε το brightness στο τέρμα. Όπως επίσης και τα shadows θα τα μικρύνουμε. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί προφανώς δεν θα βλέπω τίποτα. Μητερά! Αποκλείεται, δεν παίζει. Τι λες ρε τρελέ τώρα, πλάκα κάνεις. Πρέπει να κοιτάω 18 τρύπες. Πήγε. Ήρθες πολύ έξω. Κάτσε, άμα έρθουνε τέρμα έξω με... Ρε τρελέ, ρε αυτό είναι γρήγορα. Αυτό είναι random, ας πούμε. Είναι random που θα βγουνε. Μπρο, δεν παίζει. Μπρο, ούτε καν. Και έρχονται όλο και πιο γρήγορα. Μπρο, δεν παίζει. Ρε, εσύ πρέπει... έχετε καταλάβει τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να κοιτάω 18. Ρε, εσύ! Το κατάφερα. Μπρο, δεν παίζει. You did it. Τα κατάφερα. Hooray! Mommy is so proud of you. Πω, πήγε η ψυχή μου στην κούλουρη. Mommy has another hint for you. Μπρο, δεν ξέρω, η καρδιά μου ήταν έτοιμη να φύγει από το σώμα μου. Oh
left to Ένα ακόμα play. παιχνίδι, ναι. Sad. Κρίμα. I was hoping you'd stay here forever. Δεν θα κάτσω εδώ ποτέ. It's never too late to change your mind. Πω, Φιλ. Ωραία, κάτσε να τα κάνω λίγο default όλα αυτά. Εντάξει. Άμα θέλετε χρησιμοποιήσω αυτό το hint, γιατί εμένα με βοήθησε. Ναι, γιατί αλλιώς έτσι θα έπρεπε. Γιατί δεν με αφήνει να πατήσω control? Δεν με αφήνει να σκύψω. Όχι, μη κολλάς. Εκεί είναι κάτι, το θέλω. Μπαμ, κύση μίση. Την κύση μίση δεν την έχουμε δει εσείς. Θα έρθει για μας λογικά πιο μετά. Έλα τώρα που δεν το πιάνεις. Δεν το πιάνεις τώρα, το πιάνεις. Μπράβο. Γιατί πάω γενικά τόσο σιγά? Έλα πιάστο! Συγγνώμη παιδιά, όριο με κοιτάς. Γιατί στα παλιότερα παιχνίδια είναι πιο δύσκολο να πιαστείς ρε φίλε, είναι απλά είναι τόσο εύκολο. Πιάσου τώρα, γιατί δεν πιάνει, γιατί δεν το πιάστο ρε φίλε, πιάστο, είναι τόσο δύσκολο, δεν μπορείς να το πιάσεις, έχεις... Δεν παίζει, δεν κάνω. Σε τι είστε? Click the button to feed me candy. Να είσαι γλυκά. Feed me more. Περισσότερα. Nom, nom, nom. More candy. Nom, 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 nom. Okay, no more candy. Όχι άλλα, θα σε ταΐσω κι άλλα, να μάθει. Nom, nom, nom. I said no more. Όχι άλλα, Nom, nom, φας κι άλλα. Stop. Όχι τρελεύω, φας κι άλλα. Οκ. Έφυγες. Έφυγες. Και δίπλα από εδώ. Έφυγες που σου λέω. Έφυγες. Όχι. Δεν πατάω τίποτα. Έφυγες. Κατευθείαν κάτω. Άντε, γεια. Μπορώ να το φτάσω από εδώ. Ευτυχώς δεν μπορώ να το φτάσω. Σκότωσε η μητέρα και τα Χάγκης και τώρα δεν έμεινε τίποτα. Πού είμαι τώρα? Μια νέα περιοχή. Θέλω να δω λίγο τι έχω συλλέξει. Μπάντζο Μπάνι, Daisy, πράσινο χέρι, κύση μίση και το τρένο. Την οποία κύση μίση δεν την έχουμε δει ρε εσείς. Τι? Α, νάτι ρε εσείς, νάτι. Κλαις. Ναι, αυτό. Μπράδα, είναι πολύ ωραία γης. Όχι, κάτσε, περίμενε να έρθω. Περίμενε. Μας φοβάται λίγο.
Και φυσικά εξαφανίστηκε, δηλαδή μέσα σε 3 δεύτερα παίζει να τρέξει από εδώ μέχρι... Ενέργεια. Φέρε ενέργεια. Βάλε ενέργεια. Φέρε ενέργεια. Βάλε ενέργεια. Ενέργεια. Βάλε. Φέρε. Βάλε. Πάρε. Βάλε. Πάρε. Βάλε. Θέλει 2. Έλα ρε αγόρι μου, πάρει. Έχει μια κασέτα εκεί. Είναι εδώ. Φέρε την ενέργεια, βάλε εδώ. Τώρα, φέρε αυτό. Βάλε το εκεί. Φέρε και από εδώ. Βάλε το εδώ. Δεν κλείνεις, εντάξει, δεν κλείνεις, ωραία. Φέρε λίγο. Να δω αυτή την κασέτα. Κρίμα να με βλέπουν κασέτες. 21 Μαρτίου του 1991. Είναι 1 και 4 στο μεσημέρι. Σε πειράζει να το γράψω αυτό? Όχι. Ο Πιέρ, ο Λιθ. Που λένε Μάρκο. Κάτσε, αυτός είναι ο Τζέξ Οπότε έφυγα λέει για το μεσημέρι και ξέχασα το πορτοφόλι μου. A map handle lodged under the innovation wing gate. So what'd you do, Marcus? Οπότε πήγα να το Well, πάρω. I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. And? Well, I'm reaching for the thing. Οπότε... And the map handle jolts on its own. Οπότε And πάω me να το scared πάρω. stiff. I thought I was the only one there. So Και νομίζω ότι I took a peek ήμουν ο beneath the μόνος εκεί. gate. Και And είδα... some massive bloody thing was Και dodgering about the bloody κοίταξα από hallway. κάτω και είδα ένα Sure it τεράστιο wasn't a person. πράγμα. Ain't no Είσαι person σίγουρος that's ότι 50 δεν είναι... feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing me. Σίγουρα You just δεν saw a ήταν... bunch of people walking by. Look, it wasn't people, alright? I Γιατί haven't είχε a bloody απούδια, notion what λέει. it was, but it wasn't human. Και δεν ήταν άνθρωποι, λέει. Who have you told about this? Besides me, obviously. Σε ποιον το είπες εκτός Just από you, εμένα? sir. Obviously. Μόνο σε εσάς. Okay. I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a Θα βάλω massive τις bloody κάμερες να το βλέπω. monster! Υπάρχει ένα Scared me, τέρας I'm εδώ gonna πέρα get που rid of it. You're out of περιτριγυρίζει line, το Marcus. εργοστάσιο. We make toys, not Φτιάχνουμε monsters. παιχνίδια εδώ πέρα, Now, come όχι on, get τέρατα. out of my sight. Τώρα φύγε από Yeah, grab μπροστά me μου. a coffee, will you? Βασικά φέρε μου ένα καφέ. Actually, never mind. Get out of my Βασικά φύγε sight. από μπροστά μου. Οπότε αυτός ο τυπάκος είδε κάτι που μάλλον δεν έπρεπε να δει. Και είχε 1000 πόδια. Τι όμως μπορεί να είδε? Λογικά θα μιλάει για τον PJ που έχει πάρα πολλά πόδια. Τώρα ο PJ όμως δεν τον έχουμε δει. Για όσους δεν ξέρουν ποιος είναι ο PJ θα το δείξω. Ω, έλα Μπάρι, το έχεις! Όχι Μπάρι! Όχι! Έφυγε ο Μπάρι. Κοίτα μας αυτό. Ένα κάτι. Τρυπάς. Όχι, όχι, καλά, φεύγω. Εδώ τι είναι? Grab storage. Ωπα ρε, εσείς μπορούμε να πάρουμε το κόκκινο χέρι πάλι. Άρα εδώ πέρα έδιναν τα grab packs στα παιδιά που έπαιζαν το Wack and Wack. Και τρέχα. Και φτάσαμε πίσω. Και τώρα θα πάμε να παίξουμε το τρίτο παιχνίδι. Jeez,
you played these before? You're so Άμα τα έχω παίξει good. πριν, I have Seems played like this you're ready game. for the final game, statues. Τώρα να Follow παίξουμε Mommy τα down the γαλματάκια stairs κούνητα. one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time. Είμαι σίγουρο, ελπίζω να έχεις μια καλή μέρα. Όπα, κόλλησες! Α, και τώρα θα το κουνήσουμε εμείς. Α, τράβα, έχεις δύναμη. Λέει μου. Ωραία. Και εδώ είμαστε στο statue. PJ, τι λέει? Πάω ρε. Do you want to play with PJ? Να παίξω. Θες να παίξεις με τον PJ? Caterpillar or bug? I'm crawling on all 400s. I'm hungry for some delicious bones. Do you have some bones for PJ? Πεινάς για μπράους, δεν ξέρω. Brown, brown. Οκ. Ενέργεια. Εδώ. Τι κάνουμε με την ενέργεια? Α, όχι. Θέλουμε ενέργεια από εκεί. Οχ, μπαμ, την πήρα. Οπότε πάμε εδώ. Πιάνουμε, το βάζουμε εδώ και τώρα θέλουμε. Α, βεβαίως. Όχι, να τις έρθει. Έτσι. Έτσι, μπράβο. Πιάνω και τώρα. Φέρε ενέργεια. Βάλτε την εδώ. Τώρα δείτε. Βαμ! Τόσο εύκολο. Κάτι περπατάει. Και περπατάει σαν... Α! Τι περπατάς, Μπορώ να πάρω ένα κυβάκι μαζί μου. Όχι ρε να με πάρει και να με σηκώσει. Το θέλω ρε. Welcome to Statues. Ωραία, θα παίξουμε statues λοιπόν. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. Ας περίμενε. The rules are simple. The Έλα, ρε, lights εσύ. will turn off. Για κάτσε, You can περίμενε. move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can εσύ look around but cannot move. You may move Οκ, again οπότε once όταν the είναι lights ανοιχτά τα turn back on. φώτα. The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over. That's all. Good luck. PJ, είναι γλυκούλης. Low-key είσαι γλυκούλης. Γιατί δεν μπορώ να πιάσω από εκεί πέρα, τρελέ μου, τώρα κατευθείαν να φύγω. Δεν παρακαλώ τώρα, είναι... They call me mommy. Πιάσ' το! But they come to games and never come back. Ερχόνται στα παιδιά να παίξουν και δεν επέστρεφαν. Άφησαν τη μητέρα να πεθάνει μόνη της. Δεν το άξιζε αυτό. Εσύ δούλευες εδώ. Οπότε άμα κάποιος πρέπει να πεθάνει μόνος του, είσαι εσύ. Οχ. Ξεκινάω. Αμάν. Έστα. Κοιτάω. Καλά που κοιτάξω. Πώς γίνεται? Τι? Βάζω. Τι έλεγε, κάνει?
Όπα ρε. Τι έγινε? Συγγνώμη. Ρε. Πώς το περνάς. Πώς το κάνει? Δεν παίζει. Παίζει. Έχω ακόμα πλάνα για σένα. Σήκω. Πώς το περνάς αυτό? Όπα. Τα μάτια μου. Τρέχω. Μπρο, δεν το περνάς εκείνο. Στeve. Άμα γυρίσεις και το πιάσεις τώρα. Μη, σταμάτα. Πώς το περνάς αυτό, αλήθεια ρε? Πώς γίνεται να μη κουνιέσαι? Πώς γίνεται? Απλά δεν γίνεται. Όχι, μπορώ κάπως να σταματήσω, ας πούμε. Δεν έρχεσαι. Έτσι πρέπει να το κάνω. Πρέπει να πιάνουμε από πάνω και μετά να πέφτω. Πού είσαι? Κοντεύεις. Πού πάω? Εδώ, δύσκολο. Στο δύσκολο πάω. Ρε, έρχεται ρε. Είναι άδικο. Πάω προς τα μπροστά ή προς τα πίσω? Σε παρακαλώ. Ρε! Τώρα είναι αυτό, θα πάει η ψυχή μου στην κούλουρ μέχρι να το τελειώσω. Την αρχή. Όχι. Αυτό παίζει ένα από τα πιο δύσκολα ποσάκια στο παιχνίδι. Όχι! Σταματά! Ρε, πάει πολύ γρήγορα! Είναι είσαι άδικο. Αυτό. Θα το πιέσω κατευθείαν από εκεί. Φέρνουμε. Πέσε. Τώρα τι κάνεις ρε φίλε? Εντάξει ρε, τώρα αξίζει να μου πας. Πες. Αυτό θεωρείται... δεν θεωρείται σκουλί. Θα μπει εδώ μέσα φίλε. Κλειστοφοβικό. Ωραία. Με τρολάρι. Έρθε εδώ μπρο. Πώς ήρθες? Πώς? Δεν ήσουν πίσω μου. Ρε φίλε, με τρολάρουνε τα φώτα. Είναι άδικο. Είναι άδικο, με τρολάρουνε τα φώτα. Υπάρχει κάποιος
κάποιος τρόπος να το περάσω πιο γρήγορα. Το πιάσω. Άρα δεν μπορώ να κάνω τίποτα, οκ. Δηλαδή ακόμα και να το πιάσω θα με φάει. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτά τα καταλαβίσκα, βάει... Δεν ξέρω. Γιατί πας τόσο γρήγορα? Εντάξει, πλάκα. Δεν κουνιέμαι! Τι είναι αυτό? Πού είσαι? Μπορείς να με φας? Υπάρχει κάποιος τρόπος για να το περάσεις? Περίμενε, έχω μια ιδέα. Να κάνω load game. Θα κάνω ένα load game. Ωραία, ακούστε μάγκες. Θα το αφήσουμε εδώ πέρα. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει ένας τρόπος να τον γκλατσάρεις αυτό. Αλλά από ό,τι φαίνεται αυτό θα είναι το τρίτο και το πιο βασανιστικό παιχνίδι σε όλο το Chapter 2. Αυτά από μένα, like, subscribe και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Ciao, ciao, ciao.